Γεια σας και από εμάς. Ευχαριστώ για την πρόσκληση από την πλευρά του Συλλόγου να παραστούμε σήμερα στην εκδήλωση κοπής της πίτας σας. Εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία, με δύναμη, με αισιοδοξία. Επίσης ευχές ο Σύλλογος να ισχυροποιηθεί ακόμα περισσότερο, να έχει ακόμα πιο αποφασιστική και αποτελεσματική δράση στα προβλήματα όπως τα ανέλησε επιτυχώς και εκτενώς πιστεύω ο Πρόεδρος και το μήνυμα που θέλω να μεταφέρω είναι ότι οι εργαζόμενοι έχουν δύναμη, αρκεί αυτό να το αντιληφθούν, να το εμπεδώσουν και να το μεταφράσουν, να το κάνουν πράξη με τη συμμετοχή τους στις συλλογικές και αγωνιστικές διαδικασίες των συνδικάτων. Αυτή είναι η μόνη προοπτική που μπορεί να μας δημιουργήσει ελπίδα για καλύτερες μέρες σε αυτό το ζωφερό καθεστώς το οποίο βιώνουμε τα τελευταία τουλάχιστον 15 χρόνια. Σας ευχαριστώ, καλή υγεία, καλή δύναμη, να είστε καλά.